Αρχικά είμαστε στο Ηράκλειο Κρήτης και το συγκεκριμένο βίντεο το γυρνάω από το τάφο του Καζαντζάκη, το οποίο είναι ένα εκπληκτικό μέρος και όπως μπορείτε να δείτε έχει απίστευτη θέα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ και όλη η ομάδα του Men of Style, το Ηράκλειο Κρήτης, για την απίστευτη φιλοξενία του. Όπως γνωρίζετε, η Κρητική είναι φοβερή, άψογη σε αυτό. Και κυρίως θα θέλαμε να πούμε πως αυτές τις μέρες που περνάμε εδώ πέρα, όχι μόνο έχουμε έρθει για κάποιες επαγγελματικές υποχρεώσεις, αλλά βλέπουμε και κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ήθελαν να μας δουν από κοντά, κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό. Πάμε τώρα να περάσουμε στο βασικό βίντεο. Σου αρέσει, έχετε γνωριστεί και έχεις αρχίσει ήδη να επικοινωνείς μαζί της. Παρ' όλα αυτά, βέβαια, υπάρχει ένα ερωτηματικό ανάμεσά σας, γιατί αυτό που σε προβληματίζει είναι πως δεν επικοινωνεί ποτέ εκείνη πρώτη. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε γιατί δεν επικοινωνεί ποτέ πρώτη. Πάμε! Because I'm always deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Πρώτα απ' όλα, για να μπορέσουμε να ξεκαθαρίσουμε το γιατί δεν επικοινωνεί ποτέ πρώτη, θα χρειαστεί να εξετάσουμε κάποιες παραμέτρους οι οποίες είναι πολύ σημαντικές. Η πρώτη παράμετρος έχει να κάνει με το σημείο που βρίσκεται η επαφή σας ή η σχέση σας. Για να σου δώσω να καταλάβεις ακόμα καλύτερα αυτό που θέλω να πω, το ξεκίνημα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην επικοινωνία σας, στη σχέση σας και αν εκείνη επικοινωνεί πρώτη. Δηλαδή, θέλω να φανταστείς ότι υπάρχει μία γραμμή, υπάρχει μία ευθεία γραμμή με κάποια πολύ συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα. Το πρώτο χρονικό διάστημα είναι από τη γνωριμία σας μέχρι το πρώτο ραντεβού, δηλαδή η επικοινωνία που θα γίνει από την πρώτη στιγμή που γνωρίζεστε μέχρι και το πρώτο ραντεβού. Μετά είναι η επικοινωνία από το πρώτο ραντεβού μέχρι να γίνει και το δεύτερο ραντεβού και στη συνέχεια έχουμε την επικοινωνία που θα αρχίζει να στοιχειοθετείται από το δεύτερο ραντεβού και μετά. Οπότε να θυμάσαι, από τη στιγμή της γνωριμίας μέχρι το πρώτο ραντεβού προφανώς και επικοινωνείς πρώτος για να κανονίσετε να βγείτε. Αν περιμένεις η γυναίκα να επικοινωνήσει πρώτη για να βγείτε ραντεβού, υπάρχει περίπτωση να κάθεσαι μόνο στο σπίτι σαν τριμπάκουρος και να μην βγείτε ποτέ. Γιατί η γυναίκα χρειάζεται να αισθανθεί άνετα με το να αρχίζει να επικοινωνεί μαζί σου. Από τη στιγμή που θα βγείτε το πρώτο ραντεβού και πάνε όλα καλά, δεν μπλακωθείτε και υπάρχει μια χημεία μεταξύ σας, μια ερωτική έλξη αλλά και ενδιαφέρον όσον αφορά για τους χαρακτήρες σας, ο ένας προς τον άλλο, θα χρειαστεί και πάλι μετά από κάποιες 3-4 μέρες περίπου να επικοινωνήσεις πρώτος ώστε να δημιουργηθεί ένα δεύτερο ραντεβού. Οπότε να θυμάσαι πως από την πρώτη στιγμή της γνωριμίας μέχρι και το να γίνει το δεύτερο ραντεβού, την επικοινωνία κυρίως την ενεργοποιείς εσύ πρώτος. Οπότε να θυμάσαι, μετά το δεύτερο, το πολύ μετά το τρίτο ραντεβού, η γυναίκα θα αρχίζει να αισθάνεται άνετα ώστε να αρχίσει να επικοινωνεί μαζί σου. Πάμε όμως τώρα να δούμε και τις υπόλοιπες 3 παραμέτρους. Η δεύτερη παράμετρος περιλαμβάνει 2 υποκατηγορίες. Η πρώτη είναι το πόσο εύκολο είναι να συναντηθείτε και η δεύτερη είναι το πώς ανταποκρίνεται όταν επικοινωνείς συνήθως όταν της στέλνεις μήνυμα. Δηλαδή, στην πρώτη υποκατηγορία που έχει να κάνει με το πόσο εύκολο είναι να συναντηθείτε, όταν εσύ επικοινωνείς πρώτος και η γυναίκα είναι δεκτική και γενικότερα προσαρμόζει το πρόγραμμά της, προσαρμόζεις και εσύ το πρόγραμμά σου και συναντιέστε, τότε ακόμα και αν δεν επικοινωνεί πρώτη, δεν είναι πρόβλημα. Αν βλέπεις όμως ότι πάντα εσύ επικοινωνείς πρώτος και η γυναίκα μία έχει πρόβλημα με το πρόγραμμά της, μία δεν προλαβαίνει, μία το αποφεύγει, μία θέλει, μία το ακυρώνει, τότε υπάρχει θέμα. Υπάρχει θέμα όχι μόνο στο ότι επικοινωνείς μόνο εσύ πρώτος και επενδύεις στο να συναντηθείτε περισσότερο από ό,τι εκείνη, αλλά υπάρχει πρόβλημα στο ότι δεν συναντιέστε, το οποίο είναι και απόλυτα λογικό και πρακτικό. Δεν γίνεται διαρκώς να στέλνεις πάντα εσύ πρώτος τι γίνεσαι, τι κάνεις, πώς είσαι, χάρηκα που τα πάμε, περάσαμε ωραία, να τα ξαναπούμε και εκείνη δεν στέλνει πρώτη, τότε υπάρχει θέμα. Όταν όμως βλέπεις ότι η γυναίκα στην αρχή ανταποκρίνεται, δηλαδή συναντιέστε, δεν είναι δύσκολο να κανονίσετε κάποιο ραντεβού, ενώ ταυτόχρονα εσύ στέλνεις πρώτος, τότε διατήρησε την επικοινωνία στα βασικά. Δηλαδή, όταν θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί της, κράτησε το στο τυπικό επίπεδο, σε χαλαρό επίπεδο και απλά πρότεινέ της να την ξαναδείς ένα ραντεβού. Όσο περνάει ο χρόνος, τόσο περισσότερο θα αισθάνεται άνετα ώστε να τα ξαναπείτε και ταυτόχρονα θα αρχίζει να στέλνει με την πάροδο του χρόνου πρώτη. Η δεύτερη υποκατηγορία έχει να κάνει με το πώς ανταποκρίνεται. Τι σημαίνει αυτό? Όταν εσύ, για παράδειγμα, στείλεις κάποιο μήνυμα, μετράει πάρα πολύ σε πόσο χρονικό διάστημα θα απαντήσει η γυναίκα, αλλά και τι είδους μήνυμα θα στείλει. Αν κάθε φορά που στέλνεις ένα μήνυμα κάνει μία μέρα να απαντήσει, ή στέλνει, απαντάει, ανταποκρίνεται, αλλά στέλνει 1-2 γραμμές μόνο και μόνο για να κρατήσει μια τυπικότητα, τότε αυτό δεν είναι και τόσο τυπικό. Οπότε για άλλη μια φορά κράτησε στο πίσω μέρος του μυαλού σου ότι αν βλέπεις ότι η ανταπόκριση της γυναίκας
καθυστερεί να έρθει ή δεν επενδύει τόσο μέσω μηνύματος ώστε να σε ρωτήσει κάτι και σένα, τι κάνεις, πώς είσαι, βασικές ερωτήσεις για να δείχνει ότι ενδιαφέρεται, έστω και σε βασική μορφή, για τα ενδιαφέροντά σου ή για την καθημερινότητά σου, τότε απλά πρότεινε έτσι να τα πείτε από κοντά και τα υπόλοιπα θα τα δεις στη συνέχεια. Η τρίτη παράμετρος είναι το πόσο συχνά βλέπεστε. Αν βλέπεστε 1 με 2 φορές την εβδομάδα το πολύ, τότε δεν είναι κακό να στείλεις άλλη 1 φορά την εβδομάδα ένα μήνυμα ή να πάρεις ένα τηλέφωνο για να δεις τι κάνει ή για να δεις πώς κυλάει η καθημερινότητά της. Αν όμως βλέπετε κάθε μέρα, μη στέλνεις κάθε μέρα πρώτος για να βλέπεις τι κάνει, πώς είναι, πότε πήγε τουαλέτα, πότε είδε τις φίλες, πώς πήγε στη δουλειά, τι έφαγε, πώς κοιμήθηκε. Γιατί αν είμαστε στο ξεκίνημα, υπάρχει περίπτωση να την πιέσεις και να τη φοβήσεις, να αγχωθεί. Αν βλέπεις λοιπόν ότι συναντιέστε κάθε μέρα ή πάρα πολύ συχνά μέσα στην εβδομάδα και ότι θέλεις να τη στέλνεις κάθε μέρα, μην νομίζεις ότι θα αισθανθεί άνετα με αυτό. Αντιθέτως, υπάρχει περίπτωση να την πιέσεις και να απομακρυνθεί ακόμα περισσότερο. Ταυτόχρονα δείχνεις ότι είσαι δεδομένος και απελπισμένος γιατί βιάζεσαι να προχωρήσεις τα πράγματα μπροστά. Αν από την αρχή της επαφής σας και της σχέσης σας αρχίζεις να επικοινωνείς κάθε μέρα, όλη μέρα, τότε αυτό το πράγμα θα αρχίζει να δημιουργεί κάποιες περιοριστικές συνθήκες και περιοριστικά πλαίσια και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, κάποιους μήνες, και αφού όλα πάνε καλά και κυλήσει η σχέση σας, θα είναι σαν να θέλεις να δίνεις αναφορά ή να απαιτείς να δίνει αναφορά η ίδια. Και τέλος, έχουμε να κάνουμε με την τέταρτη παράμετρο που έχει να κάνει με το πόσο συχνά επικοινωνείς εσύ πρώτος. Αν λοιπόν συνδυάσεις τις 3 παραμέτρους που είπα πριν, τότε θα καταλάβεις ότι αν επικοινωνείς συνέχεια εσύ πρώτος, όχι μόνο για να τη ρωτήσεις τι κάνει ή να αρχίζεις να στοιχειοθετείς μια επικοινωνία ανάμεσά σας, αλλά και της προτείνεις πάντα εσύ πρώτος να βγείτε, τότε υπάρχει περίπτωση να φοβηθεί, να την πιέσεις και να αποτραβηχτεί. Ταυτόχρονα θα πρέπει να αφήνεις και εσύ χρόνο στη γυναίκα να δείξει και εκείνη ενδιαφέρον, ή όπως λέμε, δεν είναι κακό να διεκδικείς, αλλά δώσ' της χώρο να σε διεκδικήσει και εκείνη, να εκφράσει και εκείνη ενδιαφέρον. Όχι απαραίτητα να σου προτείνει να βγείτε, αλλά μετά από κάποιο χρονικό διάστημα είναι απαραίτητο και η γυναίκα να αρχίσει να στέλνει πρώτη, γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό σημάδι ενδιαφέροντος. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε γιατί δεν επικοινωνεί ποτέ πρώτη. Να είστε καλά! My attitudes, they busted, and I'm intending to bring a revolution. There far too many problems, but far few solutions.